Πάμε. Γιάννη, πού είμαστε? Είμαστε στα Χανιά. Ξέρω ότι είχες χτίσει μεγάλη καριέρα σαν μοντέλο. Εντάξει, ευχαριστώ. Έχεις διάφορα να μας πεις για διατροφή και... Ναι, εδώ έχουμε τη μεσογειακή κρητική διατροφή, έτσι λέω εγώ, μεσογειακή κρητική διατροφή, Ναι. η οποία συμπεριλαμβάνει το κρέας βασικά, πολλά χόρτα. Εμείς εδώ στην Κρήτη τρώμε πολλά χόρτα. Εσύ κράτησες την ίδια διατροφή εδώ που μεγάλωσες ή είχε αλλάξει πάρα πολύ? Εμένα μου αρέσει η διατροφή με το ελληνικό λάδι. Όταν σταμάτησες modeling, πώς άλλαξε η διατροφή? Έτρεξες για πίτσα και μακαρόνια και αυτά? Όχι, δεν είναι αυτό. Απλώς δεν είχα το time που είχα πιο μικρός να κάνω τη διατροφή που έπρεπε να κάνω και έβαλα άλλες προτεραιότητες στη ζωή μου. Τι? Κάτι ωραίο, αν μπορείς ο Καναδά και βρεις και χόρτα. Μιλάγαμε για σπανακόπιτα, μιλάγαμε για κοτόπουλο, μιλάγαμε για ρύζι. Τελικά μιλήσαμε και για κρεατόπιτα. Βασικά η κρεατόπιτα έχει βάση στο Egyptian goulash. Τελεθεατές, εύκολη, πανεύκολη, γρήγορη και πάρα πολύ νόστιμη συνταγή. Αρχίζουμε τώρα αμέσως. Καρώ το αμέσως γιατί χρειάζεται ώρα γιατί είναι σκληρό. Ώρα για μπαχαρικά. Βάλαμε το αλάτι. Βάζουμε και το πιπέρι μας εδώ. Ωραία. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα μάθουμε πώς να δουλέψουμε το φύλλο. Μετά από 45 μαγικά λεπτάκια στους 350 βαθμούς έχουμε μία τέλεια υπέροχη κρεατόπιτα. Εντάξει, θα δούμε πόσο υπέροχη είναι όταν κόψω μέσα. Ωραία. Είναι ζεστή ακόμα, τώρα το έβγαλα από το φούρνο.